Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας κάνω μιλόπιτα τάρτα, έτσι, με μαρμελάδα μήλου, την οποία έχω φτιάξει εγώ και υπάρχει στο κανάλι, μπορείτε να τη βρείτε, και ολόκληρο μήλο. Γίνεται φανταστική, εγώ τη φτιάχνω τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα και την ετσακίζω, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε, να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα βάλετε στο μίξερ σας το φτερό, έτσι. Μπορείτε να το κάνετε και στο χέρι, είναι πανεύκολο, δεν θα σας πάρει πάνω από 2-3 λεπτά, οπότε είτε έχετε μίξερ είτε δεν έχετε, να την φτιάξετε. Στον κάδο λοιπόν του μίξερ θα βάλω 80 γραμμάρια ζάχαρη, ένα αυγό να είναι μεγάλο, 180 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη να είναι παγωμένη, μία βανίλια, μία καλή τσιμπιά αλάτι, 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, έτσι, εγώ το έχω κοσκινήσει λίγο, και μία τσιμπιά baking powder, έτσι, μία τσιμπιά, 1 με 2 γραμμάρια, γιατί δεν θέλουμε να μας φουσκώσει πολύ. Σε χαμηλή ταχύτητα ζυμώνουμε να έχουμε μία σφιχτή ζύμη. Εάν σε περίπτωση σας γίνεται θρύψαλα, μπορείτε να προσθέσετε 1 με 2 κουταλιές νεράκι. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Έτσι την ανακατεύετε τόσο ώστε να γίνει μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια σας. Πόσο θα κάνετε, 1 λεπτό, 2, δεν θα κάνετε παραπάνω. Πιστέψτε με ότι είναι πολύ εύκολη συνταγή, πολύ γρήγορη και σίγουρα είναι πεντανόστιμη. Λοιπόν, ζυμώνουμε λίγο για να έχουμε μία ομογενοποιημένη ζύμη, έτσι, βλέπετε πως είναι. Λοιπόν, μεμβράνη, θα βάλουμε τη ζύμη στη μεμβράνη, βάζουμε τη ζύμη σε μεμβράνη, θα σκεπάσουμε. Και μέχρι να κάνουμε την υπόλοιπη προεργασία μας, η ζύμη θα προλάβει να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσουμε να την φτιάξουμε στην τάρτα μας. Έχω βάλει σε ένα μπολ νερό, θα βάλω λίγο λεμόνι, μέχρι να κρυώσει λίγο το ζυμάρι, μήλα, έχω καθαρίσει το μήλο μου και θα το κόψω σε κομμάτια. Λοιπόν, 3 μήλα θα κόψω έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, θα πάρω μια 27 ταρτιέρα. Έτσι, έχει κρυώσει λιγάκι η τάρτα μας. Και αρχίζουμε και πιέζουμε και αυτό για να μην κάθεστε τώρα να μπλέκετε με πλάστη. Ανοίγει πάρα πολύ εύκολα, το βλέπετε άλλωστε. Είδατε πόσο εύκολα άνοιξε η τάρτα μας, ούτε πλάστο ούτε τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα να ισιώσουμε λιγάκι, να στρώσουμε. Και κάποιες κυρίες που μπορεί να μην έχετε τάρτα, μπορείτε να την κάνετε σε ένα ταψάκι 27, μια χαρά θα σας βγει, έτσι. Βάλτε και λίγο λαδόκολλα από κάτω και μπορείτε να την ξεφορμάρετε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχετε σώνει και καλά ταρτιέρα. Λοιπόν, διορθώνουμε λιγάκι εδώ. Με το πίσω μέρος ενός μαχαιριού θα μου κάνετε αυτό. Δεν πετάμε τίποτα, το ξαναβάζουμε πάλι μέσα και απλά το ενσωματώνουμε.
Θα κάνετε ένα τελευταίο κλείδωμα, έτσι. Θέλουμε να εξέχει λίγο, γιατί όταν ψήνεται κάθεται. Οπότε θέλουμε να έχουμε λίγο ύψος. Τώρα θα μου πεις γιατί το κόψα με το μαχαίρι. Μα το κόψα με το μαχαίρι για να μπορώ να έχω ίδια επιφάνεια παντού. Η τάρτα μας είναι έτοιμη. Ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα βάλουμε μαρμελάδα μήλο. Η μαρμελάδα μήλο είναι από τις πιο εύκολες και πιο νόστιμες μαρμελάδες που υπάρχουν. Να την φτιάξετε. Έχω συνταγή στο κανάλι. Λοιπόν, στραγγίζετε τα μήλα σας. Και γεμίζετε την τάρτα σας. Βλέπετε πως το κάνω. Λοιπόν, η τάρτα μας είναι έτοιμη. Εννοείται θα βάλουμε λίγη κανέλα από πάνω. Μην το παρακάνετε. Έτσι. Τόσο που λέμε για τη μυρωδιά. Θα προσθέσετε λίγη καστανή ζάχαρη από πάνω. Αυτό είναι προαιρετικό, όπως και η κανέλα. Έτσι. Αν δεν έχετε στο σπίτι δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Έτσι κι αλλιώς δεν θέλουμε πολύ, θέλουμε γύρω στα 40 με 50 γραμμάρια. Λοιπόν, η τάρτα μας είναι έτοιμη. Πάμε για φούρνισμα 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, έτσι μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Η ταρτούλα μου είναι έτοιμη. Έτσι, χρειάστηκα 50 λεπτά για να την ψήσω. Μπορεί να σας πάρει λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο. Θα το δείτε, να πάρουν ένα ωραίο χρώμα τα μήλα. Είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Κομμένη και έτοιμη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε όμως να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!